Κύριε Παπαλεξάνδρου, θα θέλετε να πείτε δύο λόγια για το ωραίο σας αυτοκίνητο? Τα λέει όλα μόνο του, έχετε δίκιο. Να πούμε λίγο στους φίλους ότι είναι μια Alfetta GT 1976 με 43.000 χιλιόμετρα από κατασκευής. Δεν έχει γνωρίσει ανακατασκευή το αυτοκίνητο. Είναι όπως το έβγαλε ακριβώς η Αλφα Ρωμαίο από το Αρέζε. Έχει ακόμα και τα λάστιχα που βγήκε τότε από το εργοστάσιο. Νομίζω ότι κοιτάμε κάτι πραγματικά μοναδικό για τον ελλαδικό χώρο. Si quieres saber si es cierto que muy buena se halla, pon tu máscara de buzo y llévala a la playa. Ay, no podrá ponerte una pajita, los inventadores limpian las larditas, los secadores quedan sin efecto y los detalles se les... Παρακαλούμε και τον κύριο οδηγό της πανέμορφης Τζούλια να έρθει να παραλάβει το βραβείο του από τον κύριο Καρύπη. Μέσα αυτό είναι όπως ήταν. Θα μας πείτε δύο λόγια? Δεν είπες. Αρχικά το όνομά σας. Δύο λόγια δεν είπες. Είπατε, τα λέει όλα τα μάξι. Πάλι εγώ αποφαματίζω τις ακριβώς είναι αυτό που βλέπουμε μπροστά μας. Είναι μια Τζούλια 1600 το 63. Όπως το βλέπετε, το αυτοκίνητο δεν έχει ούτε... Είναι μαμά, όπως έχει βγει από το εργοστάσιο 45 χρόνια που κυκλοφορεί στους δρόμους. Μην μίσουν οι ρατζουνιές, γιατί οι ρατζουνιές βλέπω, γι' αυτό εκτιμήθηκε. Όχι, οι ρατζουνιές έχει, αλλά είναι τίποτα από πάνω, βαψίματα, ακόμα και προφυλακτήρες, λάμπες, φανάρια, όλα είναι μαμά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαίρεστε.